Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε τον Damian, το καινούργιο brawler που τον πήρα μόλις τώρα, πριν λίγη ώρα, επειδή μου τον άφησε, και πάω να παίξουμε μαζί του για να ανεβούμε κύπελα με Κύριος και να παίξουμε μαζί του, να τον ανεβάσουμε. Πάμε στο βίντεο. Από πάνω έχει παίκτη, ξεκινάμε το πρώτο μάτς, το έχουμε ξεκινήσει δηλαδή. Μπορεί να μην ακούγουμε πολύ καλά, συγγνώμη γι' αυτό, αν δεν ακούγουμε καλά. Σπετάω. Για να δούμε πόσα άτομα, ήδη έχουν σκοτώσει 2. Κάπου φεύγει, δεν γίνεται. Πάμε. Έχουμε είναι 3 άτομα και έχουν πάει εκεί αυτό το πράγμα που ήθελα, δηλαδή το κατάλληλο σημείο, και το πρώτο μάτι το πήραμε. Έχουμε και ένα σούσι. Άσε τώρα βλακίες. Το πήραμε, συνεχίζουμε, δεύτερο μάτι. Ήδη έχω πάρει 3. Δεν, ωραία, πάμε λίγο. Πάμε. Καλά, εδώ τι τους έκανα. Εδώ τους πισάρουμε τώρα, πισάρουμε. Όχι, τι έκανα, βλακή έκανα. Μεγάλη βλακή έκανα. Όχι. Τώρα, πάμε λίγο. Ανεβαίνουμε κι άλλο. Και αυτό είναι πολύ καλό. Αλλά όχι, ακόμα δεν παίζουμε με καλή. Δεν παίζουμε με καλά άτομα. Και συνεχίζουμε. Ναι, όπως έχετε καταλάβει, έχω παίξει πολλά μάτς, και γι' αυτό τα κάνω pause, αλλιώς τώρα το βίντεο θα ήταν 10 λεπτά. Έχω ανεβεί κιόλας εδώ, έχει ώρα, 2 λεπτά πόσα έχει, αλλά δεν το παίρνω, ή θα το πάρω σε αρχιτείο. Πάμε τώρα. Εδώ. Και τον ανεβάζουμε. Και ωραία. Συνεχίζουμε τα win streak, γιατί τα win streak μου είναι 17 και θέλω να το πω πιο καλά. Ωραία. Μετά από πάλι πολλά μάτς πήγα επιτέλους 43.007 τρόπια. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε ένα legendary. Να δούμε τι θα τύχουμε. Πριν δούμε τι τύχουμε, κάντε ένα like και subscribe, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, παιδιά. Και πάμε να το ανοίξουμε. Please, κάτι καλό. Hyper σε Sandy. Δεν με χαλάει. Αλλά εντάξει. Και όχι μόνο αυτό. Είμαστε 17 win streak. Μας έχει μείνει. Περάσαμε το ρεκόρ μας στο win streak. Πριν ήταν 17, τώρα εδώ λέει άλλον παίκτη.
17 πάλι είμαστε, αλλά θέλω να παίξω κι άλλα μάτς, να νικήσω και να πω καινούριο ρεκόρ. Οκ, συνεχίζουμε. Και εδώ ήρθε το τέλος του βίντεο, επειδή χάσαμε το win streak μας, αλλά πήγα 22 τον Damian από το 0, δηλαδή δείτε τώρα πόσο τον έχω, από τα 0 τρόπαια, τώρα τον έχω που είναι εδώ. Πολύ καλό είναι αυτό. Ας πάμε τώρα κάτι λεπτές φορές εδώ. Οκ. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ να το παρακολουθήσετε ως τώρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πήγαμε και 43.000 επιτέλους. Θα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!